Γεια σας φίλοι του καναλιού. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα κάνετε μια σωστή συντήρηση στο κλαδευτήρι σας, μιας και το κλάδεμα φτάνει στο τέλος του. Θα χρησιμοποιήσουμε το 13 και το Allen που περιλαμβάνεται στη συσκευασία, συν ένα σταυροκατσάβιδο για να ξεβιδώσουμε το καπάκι. Θα χρησιμοποιήσουμε επίσης λαδάκι, γράσο και ένα τουσκουριακό και στουπάκια. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Για αρχή θα ξεβιδώσουμε τις δύο βίδες που έχει το καπάκι εδώ. Τις βάζουμε στην άκρη. Συνέχεια θα ανοίξουμε το κλαδευτήρι και αυτή τη στιγμή έχει ανοίξει. Θα βγάλουμε την μπαταρία για να μην γίνει κάποιο ατύχημα. Θα το γυρίσουμε από την άλλη. Θα ξεβιδώσουμε για αρχή την βίδα την Allen. Δεν χρειάζεται να την ξεβιδώσουμε τελείως. Τόσο φτάνει. Θα ξεβιδώσουμε και τη βίδα την 13. Θα τη βάλουμε στην άκρη. Το γυρίσουμε από την άλλη. Θα το πατήσουμε από κάτω και αυτό ήταν. Έχουν ανοίξει τη λάματα αυτή τη στιγμή. Μας έχει μείνει η λάμα. Πάμε να καθαρίσουμε πολύ καλά τα εξαρτήματα. Έχουμε τουσκουριακό. Το αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Παίρνουμε τη λάμα. Αφήνουμε στην άκρη και αυτό. Παίρνουμε τον πύρο. Καθαρίζουμε τον πύρο. Ας κάνουμε και τη βίδα. Τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε τώρα εδώ που είναι το γράσο. Θα πάρουμε τον παλιό το γράσο. Παίρνουμε όσο μπορούμε το παλιό το γράσο και προσθέτουμε καινούριο. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Θα καθαρίσουμε και λίγο εδώ. Και πάμε να κάνουμε τώρα τη συναρμολόγηση. Συναρμολόγηση τώρα, όπου υπάρχει επαφή μέταλλο με μέταλλο, θα βάλουμε λίγο λαδάκι. Λίγο, δεν χρειάζεται κάτι υπερβολικό. Πρώτα θα βάλουμε τη λάμα μαζί με το εξάρτημα που είναι του γραναζιού. Βάζουμε το πυράκι. Στη συνέχεια βάζουμε τη 13.
Κάνουμε ένα ελαφρύ σφίξιμο, με το που βρούμε αντίσταση σταματάμε, δεν χρειάζεται κάτι περισσότερο. Και ασφαλίζουμε με την Allen. Την Allen τη σφίγγουμε κανονικά. Συνέχεια βάζουμε το καπάκι. Και τώρα θα σας δείξω πώς να βάλετε λάδι. Εγώ το έχω κάνει με μια σύριγγα που είναι πολύ πιο εύκολο. Πιέζουμε την πηλίτσα που έχει εδώ πέρα και πατάμε να μπει μέσα λάδι. Αυτό ήταν. Σκουπίζουμε. Βάζουμε την μπαταρία μας. Αυτό ήταν. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.